Καλώς ήρθατε σε ένα ταξίδι σκέψης και θαυμασμού. Ετοιμαστείτε να εξερευνήσετε το μεγαλείο του σύμπαντος και τη μοναδικότητα της ανθρωπότητας μπροστά στο Δημιουργό. Στο σημερινό βίντεο θα εμβαθύνουμε στις ιερές λέξεις του Ψαλμού 8, που μας οδηγούν σε μια βαθιά προβληματική για το θεϊκό μεγαλείο. Ελάτε μαζί μας σε αυτό το εμπνευσμένο ταξίδι, καθώς εμβαθύνουμε στην ομορφιά και στην πνευματικότητα αυτού του αρχαίου κειμένου. Ας ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι μαζί. Ω Κύριε, ο Θεός μας, πόσο μεγαλοπρεπές είναι το όνομά Σου σε όλη τη γη. Εσύ που έχεις τοποθετήσει τους ουρανούς ως ένα αριστούργημα και έχεις καθιερώσει τη δόξα Σου πάνω από τους ουρανούς. Από τα στόματα των παιδιών και των βρεφών έχεις διατάξει αποθέωση για να σιγάσεις τον εχθρό και τον εκδικητή. Όταν σκέφτομαι τους ουρανούς Σου, το έργο των δακτύλων Σου, το φεγγάρι και τα άστρα που έχεις τοποθετήσει, τι είναι ο άνθρωπος ώστε να τον σκέφτεσαι, και ο Υιός του ανθρώπου ώστε να τον επισκέπτεσαι. Τον έκανες λίγο πιο κάτω από τους αγγέλους και τον στέφανες με δόξα και τιμή. Τον έκανες κυρίαρχο πάνω από τα έργα των χεριών Σου. Έχεις βάλει τα πάντα κάτω από τα πόδια Του. Τα πουλιά του ουρανού και τα ψάρια της θαλάσσης και όλα όσα διέρχονται από τα μονοπάτια των θαλασσών. Ω Κύριε, ο Θεός μας, πόσο μεγαλοπρεπές είναι το όνομά Σου σε όλη τη γη. Ελπίζουμε ότι έχετε εμπνευστεί από αυτό το ταξίδι μέσω του Ψαλμού 8. Συνεχίστε να εξερευνάτε το βάθος των Αγίων Γραφών στο κανάλι μας. Εγγραφείτε για περισσότερο εμπνευστικό και στοχαστικό περιεχόμενο. Σας ευχαριστούμε που μας συνόδευσαν σε αυτό το ταξίδι σκέψης και έμπνευσης. Μέχρι την επόμενη φορά, ειρήνη να είναι μαζί σας.